Καλησπέρα, ονομάζομαι Δημήτρης Φραγκουλίδης, είμαι από την ομάδα 17. Σε αυτό το βίντεο θα καλύψω την ενότητα 2.3 από το βιβλίο της Γ Γυμνασίου, την Python. Θα μιλήσουμε για τους τύπους δεδομένων, τους αριθμητικούς τελεστές, τους συγκριτικούς τελεστές και τους λογικούς τελεστές. Ας αρχίσουμε πρώτα για τους τύπους δεδομένων. Έχουμε τους τύπους δεδομένων που είναι για αρχή είναι οι ακέραιοι αριθμοί, είναι integer. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι το 1, το 2, το 3, μπορεί να είναι και αρνητική επίσης, μπορεί να είναι το -5. Έχουμε τους πραγματικούς αριθμούς που είναι float, που μπορεί να είναι είτε το pi, είτε το 5, το 5.3, 6.7, 2.5, μπορεί να είναι επίσης και αρνητική. Επίσης, έχουμε τους λογικούς τύπους δεδομένων που είναι η boolean, που μπορεί να είναι είτε true είτε false, που σε άλλες γλώσσες προγραμματισμού μπορεί να είναι είτε 0 είτε 1. Έχουμε τους αλφαριθμητικούς τύπους δεδομένων που είναι η string, που πάνω κάτω είναι οτιδήποτε βάζουμε μέσα σε διπλά εισαγωγικά, είτε από γράμματα, αριθμοί, σημεία στίξεως. Τα συνδέσουμε όλα μεταξύ τους μέσα σε εισαγωγικά, θεωρείται αλφαριθμητικούς τύπους δεδομένων. Μετά έχουμε τις λίστες, που οι λίστες είναι ένα σύνολο από διάφορα δεδομένα που μπορούμε να συνδυάσουμε μεταξύ τους, να τα βάλουμε μέσα σε ένα μπάσκετ, για παράδειγμα. Μπορεί μια λίστα να είναι όταν θες να πας στο σούπερ μάρκετ, θα βάλεις θέλω να πάρω αυγά, γάλα, αλεύρι. Αυτή είναι μια λίστα που μπορείς να βάλεις από αλφαριθμητικούς τύπους δεδομένων. Μπορεί να είναι και επίσης και αριθμοί που για παράδειγμα μπορεί να είναι οι τιμές από αυτά τα προϊόντα που θα μπορείς να τις βάλεις μέσα σε μια λίστα. Ας μιλήσουμε τώρα για τους αριθμητικούς τελεστές που τους χρησιμοποιούμε για να κάνουμε πράξεις μεταξύ αριθμών. Είναι όπως τα μαθηματικά, επίσης υπάρχει μια ιεραρχία. Για παράδειγμα, η υψηλότερη ιεραρχία είναι πρώτα εκτελείται η ύψωση σε δύναμη, μετά είναι ο πολλαπλασιασμός με τη διαίρεση και στο τέλος φυσικά είναι η αφαίρεση και η πρόσθεση. Μιλήσουμε για τα σύμβολα αυτά. Είναι το συν, που είναι η πρόσθεση, είναι η παύλα που είναι η αφαίρεση, είναι ο αστερίσκος που είναι ο πολλαπλασιασμός, είναι το slash που είναι η διαίρεση, είναι το double slash που είναι η ακέραια διαίρεση και ο διπλός αστερίσκος που είναι η ύψωση σε δύναμη, είναι το % που είναι το υπόλοιπο της διαίρεσης που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Τώρα είναι και οι συγκριτικοί τελεστές, που τους χρησιμοποιούμε για να συγκρίνουμε διάφορες εκφράσεις μεταξύ τους, που αυτά μας βγάζει αποτελέσματα είτε true είτε false. Boolean τύπους δεδομένων δηλαδή θα μας βγάζουν το αποτέλεσμα. Τα σύμβολα είναι το μικρότερο από, το μικρότερο ίσο ή το μεγαλύτερο από, μεγαλύτερο από ή ίσο. Μετά έχουμε το διπλό ίσον, που είναι όταν θέλουμε να συγκρίνουμε δύο αντικείμενα άμα είναι ίσα μεταξύ τους, άμα είναι το ίδιο, δηλαδή 5 ίσον με 5, αυτό θα μας βγάλει true, διότι το 5 είναι ίσον με 5. Και μετά έχουμε και το διάφορο από, που είναι το πάνω κάτω το αντίθετο του ίσον. Μπορούμε να πούμε για παράδειγμα το 5 είναι διάφορο του 0, που επίσης είναι true, διότι το 5 δεν είναι ίσον με το 0. Μετά έχουμε τους λογικούς τελεστές που χρησιμοποιούνται για να σχηματίσουμε σύνθετες συνθήκες, που αυτά τα σύμβολα μπορεί να είναι το not, είναι στα αγγλικά όπως γράφουμε not, που σημαίνει όχι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το and που σημαίνει και. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το or που σημαίνει ή. Και ναι, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.